Έχω μάθει στη ζωή μου να χτίζω σχέσεις με θεμέλια την ειλικρίνεια και την εμπιστοσύνη. Έτσι έφτασα ως εδώ και δεν σκοπεύω να αλλάξω το χαρακτήρα μου για κανέναν και για τίποτα. Είμαι εδώ γιατί πιστεύω στην πολιτική των ιδεών, των προτάσεων, της αλήθειας και των αρχών της Νέας Δημοκρατίας. Είμαι εδώ γιατί δίνω τη μάχη για τη Νέα Δημοκρατία και τον Κώστα τον Καραμανλή. Γιατί πιστεύω στην πολιτική της τόλμης και της ευθύνης. Είμαι εδώ για την Αγιά Σοφιά, είμαι εδώ για τα Μανιάτικα, είμαι εδώ για όλους εσάς. Για να μετατρέψω την ψήφο σας έργο μου, για να τιμήσω την εμπιστοσύνη σας με πράξεις και όχι με λόγια. Για να βάλουμε τέλος επιτέλους στις απρόσωπες σχέσεις, στις λογικές που θυμούνται τον πολίτη μόνο το μήνα των εκλογών. Θα είμαι κοντά σας φίλες και φίλοι, όχι μέχρι την ημέρα των εκλογών, αλλά και κάθε μέρα, με συνέπεια και συνέχεια, με αλήθεια και αποτελεσματικότητα. Νεοδημοκράτες και νεοδημοκράτισσες, η 4η Οκτωβρίου είναι η μέρα απόφασης και ευθύνης. Επιλέγουμε αν θα προχωρήσουμε μπροστά με σίγουρα βήματα προς το μέλλον ή θα επιστρέψουμε σε ένα μοντέλο εξουσίας που γνωρίσαμε κατά το παρελθόν και δυστυχώς το πλήρωσε ο τόπος ακριβά. Το σύστημα ΠΑΣΟΚ και οι επαγγελματίες της εξουσίας έχουν αρχίσει να υπόσχονται τα πάντα στους πάντες. Χρησιμοποιούν τη στήριξη που έχουν από τα οργανωμένα συμφέροντα για να αποδιγετήσουν την κοινή γνώμη. Υπογράφονται ήδη γραμμάτια προς εξόφληση και συμφωνίες για την επόμενη μέρα. Η κυριαρχία δυστυχώς του ΠΑΣΟΚ στον τομέα της επικοινωνίας και των εντυπώσεων δεν οφείλεται στα στελέχη του, δεν οφείλεται στον αρχηγό του, ούτε στις ικανότητές τους. Οφείλεται στη δύναμη που έχουν ορισμένα εξωθεσμικά κέντρα να επιβάλλουν την εικόνα που καθημερινά βλέπετε να κυριαρχεί στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τα κέντρα αυτά δυστυχώς δεν συγχωρούν στον Κώστα τον Καραμανλή ότι δεν είναι ούτε πρόθυμος ούτε δεδομένος. Η Νέα Δημοκρατία και ο Κώστας ο Καραμανλής κέρδισαν τις εκλογές του 4 και του 7 χωρίς να χρωστάνε σε κανέναν, χωρίς να έχουν εξαρτήσει. Η δική μας δύναμη, η δύναμη της παράταξης είστε όλοι εσείς. Εσείς παίρνετε το μήνυμα της Νέας Δημοκρατίας και το μετατρέπετε σε πλειοψηφικό ρεύμα. Αυτό κάνατε το 4, αυτό κάνετε το 7, αυτό θα κάνετε και στις εκλογές 4ης Οκτώβρη.